Και φτάνουμε στην τελευταία ομιλία του τραπεζιού. Ο κύριος Σάρλης θα μιλήσει για την ανάπλαση του δέρματος και των ρενογόνων με χρήση ραδιοσυχνοτήτων. Κύριε Σάρλη. Γεια σας και από μένα ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και εσάς και τον κύριο Μορτάκη. Κύριε Μορτάκη, μπορώ να έχω ένα σχόλιο στην προηγούμενη συνεδρία? Ναι. Από την πλευρά του γυναικολόγου όσον αφορά το ιαλουρονικό οξύ. Να καλύψω ένα κομματάκι μου. Ευχαρίστως, ναι. Ωραία. Αλλά έχετε μετακινηθεί πολύ προς την αισθητική, γιατί βλέπω ότι η πρώτη σας διαφάνεια είναι εξαιρετική. Ναι, θέλω να κρατήσετε αυτό για να σας δείξω τα επόμενα. Οκ, περιμένουμε με αγωνία. Τα οποία θα έχουν μια διαφορά. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ κυρία Ρίγα για την ωραία σας ομιλία. Θέλω λίγο να συνεχίσω αυτό που κάνατε με πολύ ωραίο τρόπο. Οι γυναικολόγοι αντιμετωπίζουμε την ξηρότητα, την ατροφία και όλο το γεννητικό, ουρογεννητικό σύνδρομο καθημερινά στο ιατρείο. Οι περισσότεροι ήμασταν ελάχιστα ενημερωμένοι. Κάναμε ελάχιστα πράγματα σε σχέση με το τόσο μεγάλο αυτό πρόβλημα. Όταν ασχολήθηκα πριν από 7 χρόνια με το ιαλουρονικό οξύ, άρχισα να βλέπω μια πολύ μεγάλη βελτίωση. Και άρχισα να το χρησιμοποιώ σε διάφορες παθήσεις και σε διάφορα συμπτώματα. Ένα από τα συμπτώματα που αντιμετωπίζουμε συχνά είναι ο πόνος που έχουμε μετά από μεγάλες επεισιοτομές, μετά από εργώδεις τοκετούς, με σικιουλκίες, με εμβριουλκούς, με ράματα πάρα πολλά στην περιοχή και μιλάμε για γυναίκες νέες από 20 έως 35 ετών, οι οποίες υπέφεραν το πρώτο 40ημερο, δεν μπορούσαν να καθίσουν, δεν μπορούσαν να έρθουν σε επαφή και προσπαθούσαμε να βρούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτή λοιπόν την δυσλειτουργία την διορθώσαμε πάρα πολύ καλά με έγχυση ιαλουρονικού οξέως κατά μήκος της ουλής, είτε της επεισιοτομίας είτε και της εντοκολπικής σειραφής. Με αποτέλεσμα οι γυναίκες αυτές να ανακουφιστούν και να επανέλθουν στην οικογενειακή τους γαλήνη πάρα πολύ καλά. Ένα άλλο πράγμα πάλι, που δεν είναι ένα άλλο σύμπτωμα, είναι η ελαφρά ακράτεια των ούρων. Συνήθως δεν ήταν μέσα στις προδιαγραφές της τεχνικής αυτής η ακράτεια των ούρων. Όταν συναντήθηκα με τον κύριο Μπερενή, ο οποίος είναι καθηγητής στο Παρίσι, ο πρώτος που έφερε το ιαλουρονικό οξύ στην Ελλάδα, συζητήσαμε το θέμα αυτό. Και του είπα ότι ξέρεις, σκέφτομαι μια τεχνική η οποία θα μπορούσε να βοηθήσει στην ακράτεια. Μου λέει ποια? Βάζουμε ένα φόλι καθετήρα, ψηλαφούμε τον ουρητήρα, την ουρίθρα, και μπορούμε να εγχύσουμε το ιαλουρονικό οξύ κατά μήκος, σαν 2 κανάλια δεξιά και αριστερά από την ουρίθρα, και εφόσον ψηλαφίσουμε και τον αφίενα της ουρίθρας, να κάνουμε και εκεί μια έγχυση δίκην βεντάλιας. Με αποτέλεσμα να έχουμε καλύτερη ανταπόκριση στην απώλεια των ούρων. Αφήνοντας βέβαια τον ουροκαθετήρα για 1 μέρα. Βγάζοντας μετά από 1 μέρα και παρακολουθώντας, 3 γυναίκες είχαν μπει σε αυτή τη μελέτη, παρακολουθώντας το πρόβλημα αυτό, είδαμε, η μία μάλιστα ήταν 38 ετών μετά από δεύτερο φυσιολογικό κολπικό τοκετό, η οποία είχε ακράτεια, ήρθε σε μένα από άλλο συνάδελφο, παρακολουθήσαμε ότι πήγαν πάρα πολύ καλά για τους επόμενους 6 με 8 μήνες. Στο διάστημα αυτό είχαμε δώσει και τις οδηγίες ότι ξέρεις, θα κάνεις ασκήσεις κύστεως, θα προσέξεις, θα παίρνεις τα προβιωτικά σου, να μην πάθεις ουρολίμωξη ή αν πάθεις κάτι, να έρθεις πάλι να σε ξαναδούμε κλπ. Στο 6μηνο μέχρι 10μηνο ξαναήρθαν, κάναμε μια επανάληψη και από τότε έχουν περάσει 2 χρόνια και δεν ξαναχρειάστηκε. Οι γυναίκες αυτές πάνε πάρα πολύ καλά. Αναφέρουμε σε γυναίκες νεαρής ηλικίας, δεν αναφέρουμε σε μηνοπαυσιακές γυναίκες μεγάλης ηλικίας με ακράτεια, με κυστεοκύλη, με προπτώσεις. Έτσι, μόνο σε αυτές που είχαν την ατυχία μετά από ένα κολπικό τοκετό να έχουν αυτό το σύμπτωμα. Αυτό. Είναι πολύ, άρα θα το πούμε στο τέλος, πολύ ελκυστικό το σχόλιο σας, ιδιαίτερα για τον πόνο. Απλά θα ήθελα να το αναφέρω έτσι για να σας ερεθίσω λιγάκι για να συζητήσουμε. Λοιπόν, αφού σας άρεσε αυτή η φωτογραφία, ας προχωρήσουμε και στην επόμενη. Από εδώ, αριστερά, έχουμε έναν υγιή κόλπο, δεξιά όμως έχουμε έναν ατροφικό κόλπο. Γι' αυτό σας άλλαξα την φωτογραφία για να σας βάσω στο επόμενο slide, το οποίο, τι γίνεται. Ο βλενογόνος λοιπόν στην εμμηνοπαυσιακή και περιεμμηνοπαυσιακή ηλικία είναι λίος, ξηρός, με λευκοκίτρινο χρώμα. Το δέρμα είναι ατροφικό, είναι λίο, είναι λεπτό. Ο πρόδρομος του κόλπου είναι ξηρός και η εδιοκολπική σχισμή στενεύει.
Η εμεινόπαυση μπορεί να είναι είτε φαρμακευτική, είτε χειρουργική, φυσική, μπορεί να είναι, μάλλον η κολπική ξηρότητα μπορεί να έχει όλες αυτές τις προελεύσεις, είτε από εμεινόπαυση είτε ιατρογενώς. Τα συμπτώματα, το κυριότερο, γι' αυτό το έχω βάλει και στο κέντρο, είναι η δυσπερμηνία. Έντονος κινησμός, αίσθημα καύσους, επώδυνη νυγμή, ατροφικές κολπίτιδες είναι τα συνηθέστερα που απαντούμε στο ιατρείο. Θα σας ερετήσω λίγο πάλι τη σκέψη. Αυτή είναι μια μελέτη από την Αυστραλία, η οποία είναι λίγο παλιά βέβαια, αλλά είναι εξίσου σημαντική και σημερινή. Αφορά 316 ημινοπαυσιακές γυναίκες, οι οποίες επιβιώσαν από καρκίνο του μαστού και ήταν σεξουαλικά ενεργείς. Το βασικό τους πρόβλημα στο 50% από αυτές ήταν η κολπική ξηρότητα. Και από αυτές το 85% είχε δυσκολία, δυσφορία στην επαφή. Άρα λοιπόν συζητάμε και για νέες γυναίκες οι οποίες έχουν θεραπευτεί από καρκίνο του μαστού, έχουν υποβληθεί σε φαρμακευτική αγωγή και υποφέρουν. Ποιες είναι οι ανάγκες της περιοχής? Είναι η θρέψη, η ατροφία που συνδέεται με την ξηρότητα. Είναι η αισθητική, η πλαστική, αυτό που είπε και η κυρία Ρίγα, ότι αποκαθιστούμε τον όγκο των μεγάλων χιλέων με διάφορες τεχνικές και οι άλλοι συνάδελφοι που μιλήσανε. Και κυρίως το δεύτερο, η λειτουργική και η σεξουαλική ανάγκη. Δεν μπορούμε να μιλάμε για αισθητική σε αυτή την περίπτωση. Μιλάμε για λειτουργική αποκατάσταση. Είναι σημαντικό. Το αισθητικό, ναι, είναι ένα μέρος εξωτερικό, είναι στην εμφάνιση. Αλλά και η ανάπλαση των μεγάλων χιλέων έχει να κάνει με τη λειτουργικότητα της περιοχής. Όταν οι διακολπικοί σχισμοί είναι ανοιχτοί, έχουμε επιμολύνσεις, έχουμε συχνές ουρολιμόξεις, έχουμε συχνές κολπίτιδες. Όταν επαναρθεί στην αρχική της κατάσταση, αυτά μειώνονται πάρα πολύ. Αμερικάνικη μελέτη, για να δούμε τι ξέρουμε και τι ξέρει ο κόσμος. 93% των γυναικών που ρωτήθηκαν δεν είχαν ακούσει, δεν ήξεραν κάτι για την διακολπική αναζωογόνηση. Κάποιες που ρωτήθηκαν είπαν ότι το 43% ναι, κάποια στιγμή θα σκεφτούμε αν θα κάνουμε κάτι. Το 66% από αυτές υπέφερε από διαφορετικού βαθμού ακράτεια ούρων. Το 75%, σας πάω στο τελευταίο, υπέφερε κατά τη σεξουαλική πράξη και το 90% από αυτές ήταν απελπισμένες. Από αυτές που ρωτήθηκαν, το 63% θα ήθελε να κάνει μια τεχνική η οποία θα τη βοηθούσε. Στην περίπτωση αυτή, και αυτός είναι ένας νέος χώρος στη δικιά μας την ειδικότητα, δεν υπάρχει συγκεκριμένη θεραπεία να πεις ότι θα κάνεις αυτό, θα κάνεις το άλλο ή θα κάνεις το παράλληλο. Είναι tailor-made η θεραπεία. Είναι κομμένη και ραμμένη στα μέτρα της κάθε γυναίκας και στις ανάγκες της και στο πνευματικό της και κοινωνικό της επίπεδο. Δεν θα σας κουράσω, θα σας προχωρήσω γρήγορα για να συζητήσουμε. Το βασικότερο είναι εμείς πώς θα μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε με αυτή τη γυναίκα που έρχεται στο ιατρείο, να την κάνουμε να μας μιλήσει, να βγάλει την ψυχή της, γιατί δεν θέλουμε το σώμα της, το βλέπουμε, δεν μπορούμε να δούμε την ψυχή της και το μυαλό της, και να της δώσουμε λύσεις. Γιατί το 55%, δηλαδή μία στις δύο γυναίκες που είναι στην εμεινόπαυση, υποφέρουν από κολπική ξηρότητα, το 72% με άλλες μελέτες το φτάνει και 80 και 85% επηρεάζει τη σεξουαλική τους ζωή, άρα και την οικογενειακή τους γαλήνη, και επηρεάζει και την καθημερινότητά τους, σαν γυναίκες, σαν μητέρες, σαν εργαζόμενες. Και περνάνε έως και 3 χρόνια, 2 είχε πει ο κύριος Μορτάκης, αλλά και 3 χρόνια αναφέρονται στις βιβλιογραφίες, που θα ζητήσουν βοήθεια. Θα φτάσουν σε μια κατάσταση απελπιστική που έρχονται στο ιατρείο, βλέπουμε ένα κόλπο κατακόκκινο, βλέπουμε ατροφικά μεγάλα χείλη, μικρά χείλη, στενή είσοδο του κόλπου και δεν μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Καλές οι ανακουφιστικές κρέμες, τα ιστρογόνα, όλα τα συμπληρώματα αυτά που βάζαμε, αλλά μικρό το αποτέλεσμα. Δυσκολία στην εφαρμογή, ιδίως γυναίκες από την επαρχία που είχαν και άλλες ασχολίες, το ξεχνάγανε, γίναγαν κουρασμένοι το βράδυ στο σπίτι, δεν το θυμόντουσαν, βαριόντουσαν, ήταν ακριβό, το παρατάγανε. Άρα πρέπει να βρούμε κάτι που να τους δίνει μια πιο μόνιμη, ας το πούμε έτσι, σε βάθος χρόνου, αποκατάσταση. Είναι αυτό που σας έλεγα, πάλι συνεχίζω, ότι θα πρέπει κάποιος γυναικολόγος στο ιατρείο του ή ο κάθε γυναικολόγος ή και άλλες ειδικότητες ή και οι κλινικές να έχουν ένα ενημερωτικό υλικό στο τι μπορεί να κάνει μια γυναίκα η οποία υποφέρει από όλα αυτά τα συμπτώματα. Για να μπορούμε να έχουμε περισσότερα περιστατικά, να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα και αυτό μεταξύ των γυναικών, πιστέψτε με, κοινοποιείται πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω την εταιρεία, τη Dermaline, που μου έδωσε το μηχάνημα των ραδιοσυχνοτήτων, το οποίο το έχω δώσει στα χέρια μου 4 χρόνια. Είναι ένα μηχάνημα καινούριο στην αγορά, διαφέρει από τα άλλα μηχανήματα των ραδιοσυχνοτήτων.
Γνωρίζω ότι δεν είναι πάρα πολλά, γιατί και στις αναφορές των ομιλητών σπάνια αναφέρθηκε η λέξη ραδιοσυχνότητα, όμως είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό μηχάνημα και μια πολύ σημαντική τεχνική. Το μηχάνημα αυτό έχει την εξής τεχνική. Έχει δύο κεφαλές ενδοκολπικές, μία κεραμική και μία μεταλλική. Είναι μονοπολικό, αλλά μπορεί να το δουλέψει κάποιος και σαν διπολικό ή οκταπολικό για θεραπείες σώματος, αισθητικής, δερματολογίας ή φυσιοθεραπείας, που δεν μας απασχολεί. Απλά είναι οι δυνατότητες του μηχανήματος. Είναι από την Νότια Κορέα, είναι αξιόπιστη η εταιρεία, εξαιρετικά μηχανήματα βγάζει η Νότια Κορέα και δουλεύει στα 450 kHz η συχνότητά του. Και ερχόμαστε σε αυτό. Γιατί 470 kHz? Γιατί δεν μπορείς να έχεις θερμική, ας το πούμε σε εισαγωγικά, βλάβη για να μπορέσεις να αυξήσεις την θερμοκρασία στους 42-43 βαθμούς για να έχεις το αποτέλεσμα που θέλεις. Στους 470 kHz, λοιπόν, τι έχουμε? Έχουμε πολλά χιλιάδες μικροκύματα, τα οποία ερεθίζουν και διευκολύνουν την είσοδο στην κυταρική μεμβράνη εξωκυτάριων και ενδοκυτάριων ουσιών, με αποτέλεσμα να έχουμε παραγωγή του κολαγόνου, νέο κολαγογένεση, νέο ελαστινογένεση και να έχουμε τη βελτίωση του ιστού μέσω της νεοκυκλοφορίας που δημιουργείται. Όταν έχουμε καινούργια κυκλοφορία, έχουμε παραγωγή κολαγόνου, έχουμε παραγωγή ελαστίνης, έχουμε βελτίωση του ιστού που υποφέρει. Τα αποτελέσματα τα βλέπεις περίπου σε 10 μέρες, αλλά τα βλέπεις μέχρι και 6 μήνες μετά. Είναι αυτό. Θέλουμε 3 συνεδρίες με διαφορά 10 ημερών η μία από την άλλη, με την κεραμική κεφαλή και άλλη μία συνεδρία με την μεταλλική κεφαλή, ταυτόχρονα. Η κεραμική κεφαλή θα μας δώσει τα αποτελέσματα μέσα στο μήνα, η μεταλλική κεφαλή θα μας δώσει τα αποτελέσματα παράγοντας το κολαγόνο 3, το οποίο θα διαρκέσει και θα έχει ένα διάστημα απόδοσης 6 μήνες. Πολλές φορές τα τελευταία 4 χρόνια αυτό το διάστημα μεγαλώνει συνέχεια. Οι 6 μήνες γίνανε 8, γίνανε 10, κοντεύουμε χρόνο σε κάποιες κυρίες, ανάλογα με την ηλικία και ανάλογα και με τα συνοδά προβλήματα. Γιατί θέλουμε να έχουμε ισχυρό μηχάνημα? Αυτό το μηχάνημα είναι στα 300 W, για να μπορεί να έχουμε μεγαλύτερο ιστικό βάθος. Έχουμε και άλλα μηχανήματα ραδιοσυχνοτήτων, τα οποία είναι 50 W, τα οποία χρησιμοποιούν οι αισθητικοί, χρησιμοποιούν οι φυσιοθεραπευτές, τα οποία δεν κάνουν. Δοκιμάσαν να τα κάνουν στο δικό μας επίπεδο και δεν είχαμε αποτέλεσμα κανένα. Οι δύο κεφαλές. Η αριστερή κεφαλή είναι η κεραμική, η λεγόμενη GET, η δεξιά κεφαλή είναι η μεταλλική, η λεγόμενη RED. Αυτές λοιπόν όταν συνεργαστούν, αυξάνουν την κυκλοφορία του αίματος. Έτσι, έχουμε αυτά που σας είπα, κολαγογένεση, ελαστινογένεση και παραγωγή πρωτεϊνών, με αποτέλεσμα να έχουμε κολπική αναζωογόνηση και καλύτερα αποτελέσματα και στη σεξουαλική ευχαρίστηση και στην ξηρότητα, αλλά και στις διαταραχές της ούρησης. Πώς δρούν? Όλα αυτά που είπαμε. Αύξηση της συστικής θερμοκρασίας, παραγωγή νεοκολαγόνου νεολασίνης, αγκίωση, βελτίωση, μείωση εξωτερικής και εσωτερικής διαμέτρου του κολπικού σωλήνα και ενδυνάμωση των μνημειών του περιναίου. Θεραπευτικές εφαρμογές, όλες αυτές που ακούσαμε πριν. Χαλάρωση, ξηρότητα, ατροφία, ακράτεια, σεξουαλική λειτουργία. Σας έχω προσθέσει το γυναικολογικό μου κομμάτι, αποκατάσταση, βελτίωση ουλής από καισαρική τομή, γυναικολογικές επεμβάσεις και φυσιολογικούς τοκετούς. Πάλι με το ίδιο σκεπτικό όπως είχαμε κάνει με το ιαλουρονικό οξύ, με το ίδιο κάνουμε και με τις ραδιοσυχνότητες. Λειτουργούν οι ραδιοσυχνότητες, τις ξέρουμε όλοι σαν διαθερμία, έτσι, για να είμαστε στον όρο. Μέσω της θερμοκρασίας, λοιπόν, τα κύτταρα τι κάνουν? Αναζωογονούνται, ο συνθετικός ιστός δίνει τη θέση του σε κολαγόνο, σε ελαστίνη και βελτιώνονται όλα αυτά. Ό,τι λοιπόν μπορεί να μας απασχολήσει σε αυτό το γενικότερο πλάνο που λέγεται σύνδρομο γεννητορινάρη, σύνδρομο μενοπάους, σύνδρομο ουρογεννητικής εμεινόπαυσης, λειτουργεί με τις ραδιοσυχνότητες. Στην κολπική χαλάρωση τα είπαμε, το τρέχω. Αριστερά έχουμε τον κόλπο στην αρχική του διαφάνεια που σας έδειξα, ξηρός κόλπος, ατροφικά εσωτερικά τυχώματα κλπ. Μετά την θεραπεία, και σας δείχνω απάνω πώς γίνεται η αποκατάσταση των ιστών, πώς αναπαράγεται το κολαγόνο, πώς αναπαράγονται, ξαναδένονται οι ίνες της ελαστίνης και έχουμε τη βελτίωση του αποτελέσματος που φαίνεται κάτω, όπως έχουμε και τη βελτίωση της μικροκυκλοφορίας. Αντενδείξεις. Οι γυναίκες που έχουν βηματοδότη, οι μηχανικές βαλβίδες ή άλλη ιατρική συσκευή που αντενδείκνυται η χρήση τους με την παρουσία ραδιοσυχνοτήτων.
Κολπική χαλάρωση μεγαλύτερη του δευτέρου βαθμού όταν θέλουμε να αποκαταστήσουμε τα κολπικά τυχώματα. Αλλά όχι όταν θέλουμε να αποκαταστήσουμε και ακράτεια ούρων η οποία δεν είναι μεγαλύτερη του δευτέρου βαθμού. Σεξουαλικά ενεργά μεταδοτικά νοσήματα τα έχουμε αποκλείσει γιατί έχουμε κάνει μια πάρα πολύ καλή ένα καλό κλινικό ιστορικό. Έχουμε ρωτήσει τη γυναίκα, έχουμε κάνει τεστ Παπα-Νικολάου, έχουμε κάνει καλλιέργεια κολπικού υγρού πρόσφατη, έχουμε κάνει καλλιέργεια ούρων. Έχουμε αποκλείσει οποιαδήποτε εμβολισματική βλάβη στην περιοχή. Και γυναίκες που έχουν υποβληθεί πρόσφατα σε κολπική επέμβαση γιατί δεν έχουν κάνει ένα λόγο. Αυτό το βλέπουμε μετά τις ελέγχουμε. Τι προετοιμασία χρειάζεται? Όλα αυτά που σας είπα. Καλό ιστορικό, οι καλλιέργειες, να αποκλείσουμε την ύπαρξη έρπιτα, αρνητικό τεστ κοίησης για ευνοήτους λόγους και ένας ευπρεπισμός στην περιοχή. Εγώ χρησιμοποιώ την αντιβιωτική κρέμα, άλλοι συνάδελφοι δεν την χρησιμοποιούν, 3 μέρες πριν και 3 μέρες μετά την εφαρμογή για κάθε ενδεχόμενο. Κακό δεν κάνει, καλό κάνει. Είναι επώδυνο? Δεν είναι επώδυνο. Είναι μια συσκευή η οποία δεν προκαλεί πόνο. Είναι μια συσκευή που δεν χρειάζεται τοπική αναισθησία. Το μόνο που χρειάζεται είναι να έχεις ένα προφυλακτικό υπερήχον και υγρή γλυκερίνη για να έχεις καλύτερη εφαρμογή. Το σημαντικό πλεονέκτημα της συσκευής αυτής είναι ότι δεν έχει αναλώσιμα. Δεν καταστρέφει, δεν αλλάζει κεφαλές όπως σε κάποια μηχανήματα λέιζερ ή σε παλαιότερα μηχανήματα ραδιοσυχνοτήτων. Παίρνεις ένα μηχάνημα και το κρατάς μέχρι να σου χαλάσει. Η θεραπευτική δράση. Το καλύτερο θεραπευτικό αποτέλεσμα το έχουμε 30 με 40 μέρες μετά το τέλος των 3 συνεδριών. Πάρα πολλές γυναίκες όμως αναφέρουν ανακουφιστικά συμπτώματα από το πρώτο δεκαήμερο. Στο εξάμηνο θα κάνουμε επαναληπτική συνεδρία και ξανά πάλι στο εξάμηνο. Πάντα βέβαια πριν κάνουμε οποιαδήποτε συνεδρία ελέγχουμε τη γυναίκα με τα τεστ της, με τις καλλιέργειες όπως πρέπει. Παρενέργειες. Δεν έχουν αναφερθεί στα 4 χρόνια τώρα κάποιες παρενέργειες οι οποίες να είναι σημαντικές και να πούμε ότι οφειλόταν στη χρήση της συσκευής και της τεχνικής. Έχουν ένα αίσθημα θερμότητας οι γυναίκες για λίγο μετά από την συνεδρία, το οποίο φεύγει όπως και μια έπιξη προσούρηση. Αυτό είναι η όλη παρενέργεια που μπορεί να παρατηρήσει κάποιος. Συνδυάζεται με άλλες εφαρμογές? Φυσικά και συνδυάζεται. Με όλες τις άλλες εφαρμογές που είχαμε πριν ακούσει και με το ιαλουρονικό οξύ, με τη μανιτόλη, και εδώ μια μικρή αναφορά πάλι στο ιαλουρονικό οξύ με τη μανιτόλη. Είναι συγκεκριμένο το ιαλουρονικό οξύ που χρησιμοποιούμε στην κολπική ανάπλαση. Έτσι, δεν είναι οποιοδήποτε ιαλουρονικό. Ίσως αυτή η περίπτωση που αναφέρατε με την εμβολή, να πήρε κάποιος άσχετος με το αντικείμενο ένα ιαλουρονικό που είναι για το πρόσωπο και να το βάλει στον κόλπο. Γιατί 7 χρόνια τώρα εγώ δεν έχω συναντήσει τέτοιο πρόβλημα με το ιαλουρονικό. Είναι ενσωματωμένο με τη μανιτόλη, ένα αντιοξυδωτικό που κάνει το τζέλ του ιαλουρονικού πιο παχύρευστο και το οποίο το συγκρατά στην περιοχή εκεί να μην αποδομηθεί. Εξάλλου, αν δεις μια περιοχή η οποία είναι πλήρης αγκίων, έχει κυρσούς, ειδικούς κλπ., θα προσέξεις τι θα κάνεις. Και εδώ η συνεργασία με τους ραδιοσυχνότητες είναι σημαντική, γιατί πολλές φορές κατά την έξι ενός ιαλουρονικού μπορεί να προκληθεί πόνος είτε από τρώση κάποιου αγκίου είτε από τρώση των βαρθολινίων και η γυναίκα υποφέρει. Δεν χρειάζεται να κάνεις ιαλουρονιδάση, γιατί μπορεί να μην την έχεις, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Βάζεις τις ραδιοσυχνότητες, αυξάνεις λίγο την ένταση, έχεις μεγαλύτερη θερμοκρασία, διαλύεις το ιαλουρονικό και σταματάει ο πόνος. Και με το πλάσμα πάνε πάρα πολύ καλά, τεχνικά. Πάρα πολλές φορές χρησιμοποιούμε πρώτα τις ραδιοσυχνότητες και μετά κάνουμε και την εφαρμογή με πλάσμα. Όπως και οι τοπικές θεραπείες. Για μένα καλό είναι μετά τις συνεδρίες με τις ραδιοσυχνότητες οι γυναίκες να ακολουθούν για 2 με 3 μήνες μια αγωγή από του στόματος προβιωτικά τα οποία βελτιώνουν την κολπική χλωρίδα ή την κρατάνε σταθερή. Οδηγίες και μετά την εφαρμογή. Αυτό που σας είπα, την ενδοκολπική κρέμα για 3-4 μέρες, αλλά έχουμε άμεση επαναφορά στην καθημερινότητα της γυναίκας. Μπορεί να έρθει σε σεξουαλική επαφή το ίδιο βράδυ, δεν έχει άλλου είδους δεσμεύσεις. Θα αναφερθώ λίγο και με τη διαφορά για τα λέιζερ. Στην ουσία κρατάτε το τελευταίο ότι γενικά δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές στο τελικό αποτέλεσμα. Οι διαφορές είναι πιο πολύ οικονομικές, είναι ακριβά μηχανήματα, τα λέιζερ θέλουν εξειδικευμένο προσωπικό, θέλεις να έχεις πολύ καλή γνώση του τι κάνεις για να μην κάνεις ζημιά και είναι ακριβά και στις θεραπείες τους. Το άλλο είναι πιο οικονομικό, έχει τα μισά χρήματα, οπότε κατεβάζει και το κόστος θεραπείας. Με εξίσου καλά αποτελέσματα. Οι 2 κεφαλές που σας είπα, πώς εφαρμόζονται στον κόλπο, η κεραμική και η μεταλλική. Κάνουμε μικρές κινήσεις, έτσι, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε την κεφαλή, σας είπα, δεν μπορούμε να έχουμε ανάλογα
με το μέγεθος και το εύρος του κόλπου σε κάθε γυναίκα και από μια κεφαλή. Οπότε λίγο μετακινούμε δεξιά-αριστερά ή μέσα-έξω, αλλά αυτό επειδή εκπέμπει 360 μοίρες δεν αλλάζει τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος στο βρεονογόνο. Μια απλή εφαρμογή με ένα πρόπλασμα, ότι είναι εύκολο, δεν είναι κάτι. Αυτή είναι μια εξωτερική κεφαλή που χρησιμοποιούμε. Στο διάλειμμα ανάμεσα στην κεραμική κεφαλή και στη μεταλλική, κάνουμε και 5 λεπτά με μια μικρή κεφαλή στα εξωγεννητικά όργανα να βοηθήσουμε να ανακουφίσουμε λίγο. Και αυτή είναι η μεταλλική κεφαλή. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.